Έχουμε δει μέχρι στιγμής πως κάνουμε μια καταχώρηση προϊόντος, πως κάνουμε κάποιες αλλαγές μέσα σε αυτό και κάποιες αλλαγές όσον αφορά την κατηγορία που ανήκει, τα μενού του δηλαδή. Πάμε να δούμε τώρα πως θα κάνουμε μια καταχώρηση ενός απλού κειμένου που μπορεί να περιλαμβάνει ένα μήνυμα καλωσορίσματος όπως έχω εγώ, αυτό εδώ που είδατε πρώτο, για παράδειγμα, ένα άρθρο όσον αφορά ένα προϊόν, ένα υλικό. Όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά για το ιστολόγιο μας. Βοηθάνε βέβαια και πάρα πολύ την έβρεση του μέσα από την Google. Αυτά βέβαια θα πούμε και κατηδίαν. Συνεχίζουμε σαν να δουλεύουμε πάλι μια ανάρτηση όπως είδαμε πριν. Σχεδίαση. Κάνω κλικ στο αναρτήσεις, εγώ να βλέπω πάντα ποια είναι η τελευταία μου. Με βοηθάει. Βλέπω είναι D100 που είχαμε δουλέψει όλο προηγουμένως. Και δημιουργία νέας ανάρτησης. Αυτό το παράδειγμα δεν ισχύει για τη βάση 5α. Λοιπόν, θα δείξουμε κάποια πράγματα γενικά. Ξεκινάμε ως εξής. Με αριστερό κλικ επιλέγω όλο μου τον οδηγό. Τον αυτόματο οδηγό και τον κάνω delete, τον σβήνω. Και αφήνω μόνο το cursor, δηλαδή το κάνω έγγραφο κειμένου, λευκό. Και θα γράψω ένα κείμενο εγώ τώρα για το βαμβάκι, ας πούμε. Το βαμβάκι. Δεν θα συνεχίσω κάτι άλλο. Εικονικά θα γράψω κάποια πράγματα. Δεν έχω περιορισμό. Γράφω όσο θέλω, όπως θέλω. Στα κείμενα είναι καλό να δίνουμε πάντα μια προεπισκόπηση. Από τη συντόμευση, πάνω δεξιά προεπισκόπηση. Μας δείχνει μόνο την ανάρτηση πώς θα εμφανίζεται στον browser μέσα στο ιστολόγιο. Ωραίο, καλό είναι. Ενδεχομένως να μην εμφανίζονται πάντα το ίδιο, όπως όσον αφορά τα κείμενα, όπως τα βλέπουμε στην οθόνη. Και δίνω μια στοίχηση, του δίνω μια κεντρική. Μπορώ να αλλάξω χρώματα. Γραμματοσυρά, καταρχάς, μέγεθος, έντονα, italic, underline, χρώματα να το αλλάξουμε. Να δώσουμε ας πούμε κόκκινο σε κάποια. Φόντο αν χρειαστεί. Και ας υποθέσουμε ότι έχουμε τελειώσει το κείμενό μας. Το ονομάζω. Το ονομάζω το βαβάκι που είναι και το θέμα μου. Έπειτα δεξιά το κατηγοριοποιώ. Σε ποια κατηγορία θέλει να ανήκει αυτό. Εγώ όλες τις καταχωρήσεις με άρθρα τις έχω στο νέα και ανακοινώσεις. Και βρίσκω την ετικέτα νέα και την λέξη νέα και ανακοινώσεις. Και κάνω ένα κλικ μέχρι να εμφανιστεί απάνω, μέσα στο πλαίσιο. Και επιλέγω τέλος. Όπως κάναμε και πριν με τις κατηγορίες τις υπόλοιπες. Στις επιλογές κάνω κλικ να μην επιτρέπεται για τα σχόλια. Τέλος. Και δημοσίευση. Έχει περάσει πρώτη ανάρτηση που λέει το βαμβάκι. Ανήκει στο νέα και ανακοινώσεις. Και θα κάνω προβολή στο ιστολογείο να τη δω πώς φαίνεται μέσα στο ιστολογείο μου στον browser. Ναι. Και αυτή τη στιγμή τα νέα και ανακοινώσεις έχουν γίνει 2. Από 1 που ήταν αυτό.